Καλημέρα. Όλα με τα δύο του άλογα. Ο Αντώνης και η Νασλή. Ο Αντώνης είναι 19 χρονών και δεν κρατιέται. Θα τον αφήσω κατευθείαν στο στάβλο τροχαδών. Η Νασλή κάνει τα κολπάκια της και τον τρελαίνει. Τώρα είναι αζημούθιο προς το στάβλο. Τώρα άμα τη δει να τρέχει, αρχίζει. Περνάκι, έχει και 130 κιλά στις πλάτες σου. Μην χορεύεις αγόρι μου. Αυτό το άλλο που σας πουλάμε κυρίες και κύριοι. Ωρες τα χέρια. Τι βηματισμό κάνει από εδώ που εγώ να σας το κάνω. Με τα ένα τα χέρια. Βλέπεις τι μας κάνει. Είναι ασλή.